Δεύτερη συνταγή, πασχαλινό κουλούρι. Για να μην μας πέσουν όλα μαζί το Πάσχα, να έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε, το κουλούρι είναι ένα γλυκό το οποίο μπορούμε να το φτιάξουμε και 15 μέρες νωρίτερα αν το διατηρήσουμε πολύ καλά σε ένα μεταλλικό κουτί ή και σε ένα κουτί αεροστεγός κλεισμένο, δεν παθαίνει τίποτα πραγματικά. Για το κουλούρι, τι θα χρειαστούμε? Φτιάχνεις κουλούρια σαν τέρμος. Ωραία, εσύ? Εγώ με τη μαμά μου. Σμυρνιά. Το πρώτο γλυκό πάντως που έφτιαξε ήταν τα κουλουράκια, η γιαγιά. Σμυρνιά. Ναι. Ζύμη και φτιάξε. Ωραία, τώρα θα φτιάξουμε ένα παρόμοιο κουλούρι. Θα χρειαστούμε αλεύρι, βούτυρο, άχνη, αυγά, γάλα, ελαιόλαδο και baking powder. Ζυγίζουμε, είναι πολύ εύκολο. Ή τα ζυμώνουμε στο χέρι ή παίρνουμε τον κάδο του μίξερ και τα βάζουμε όλα μέσα. Λοιπόν, ας βάλουμε πρώτα το βούτυρο. Το βούτυρο μπορούμε να το έχουμε σε θερμοκρασία δωματίου να ανακατευτεί πιο εύκολα ή αν είναι παγωμένο μπορούμε να το κόψουμε σε μικρά κομματάκια. Ναι. Για το βούτυρο θέλουμε 200 γραμμάρια. Τώρα είναι μαλακό, το βάζουμε μεγάλα κομμάτια. Το μηδενίζουμε. Βάζουμε 130 γραμμάρια άχνη. Νομίζω είναι 130. Το βάλουμε και κανονική ζάχαρη, απλά πάντα για ευκολία. Κανονική μπορεί να το κάνει και πιο τραγανή, αλλά είναι λίγο δύσκολο στο πλάσι. Ωραία. Και το τραγανό θα το κάνει επίσης το ελαιόλαδο και το γάλα. 40 γραμμάρια. Δεν θα έχει γεύση λαδίλα. Ναι, μήπως η ελαιόλαδο θα είναι πιο ελαφρύ? Όχι. Αν θέλεις μπορείς να βάλεις, αλλά γιατί είναι τόσο ωραίο το ελαιόλαδο. Έχω την αίσθηση ότι τα πασχαλινά κουλούρια είναι πάντα της μόδας. Πάντα. Δηλαδή πάντα θες με τον καφέ σου, ας πούμε, ένα πασχαλινό κουλούρι. Και πάντα θες ένα κουλούρι. Ναι, μου αρέσει που το λες και πασχαλινό, δηλαδή. Και 40 γραμμάρια γάλα. Όπα. Λίγο baking powder. Γιατί μας κοιτάς έτσι αυστηρά? Γιατί κοίταζα ότι με κοίταγες και λέω τι με κοιτάει, τι κάνω. Κάνω κάτι λάθος. Μαγεύομαι. Από τι, από το αυγό, Τη κοίτα. τέχνη. Και αλεύρι, να το μηδενίσουμε, 400 γραμμάρια. Ούτε αυτό το κοσκινίζουμε. Εγώ εκεί. Όχι, Κάθε γιατί- φορά θα σε ρωτάω για το κοσκίνισμα. Και εγώ αυτό θα ρωτάω. Είναι ζυμάρι, δεν θέλει. Εντάξει, ακριβώς. Και το χτυπάμε πάντα το ζυμάρι με το φτερό. Εδώ. Το βάζουμε εδώ και περιμένει να πούμε λίγο τα υλικά μας. Για το κουλούρι, το πασχαλινό, χρειαζόμαστε 400 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια βούτυρο, 130 γραμμάρια άχνη, ένα αυγό, 40 γραμμάρια γάλα, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder και ένα αυγό για το αυγούλωμα μέπα. Λοιπόν, σιγά σιγά το αρχίζουμε, γιατί μας πετάει το αλεύρι. Ναι. Δεν έχουμε να βάλουμε γύρω-γύρω τίποτα. Εντάξει τώρα, μια χαρά είναι. Και είναι έτοιμο, γιατί δεν Α, χρειάζεται. τόσο γρήγορα. Βεβαίως. Γιατί ήταν μαλακό το λίγο? βούτυρο. Ναι, δεν κάνει να το χτυπήσει με το αλεύρι πάρα πολύ. Εκτός αν ήταν παγωμένο το βούτυρο και ήθελε παραπάνω χτύπημα. Αλλά τώρα πολύ λίγο, δηλαδή. Ναι. Αλλά αυτή η ζύμη, Ναι. υποθέτω ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις κουπάτ για να κόψεις σχεδιάκια. Μπορείς όταν Δεν είναι πολύ παγώσει, Α, όταν παγώσει, γιατί τώρα θέλει λίγο να την Θέλει αφήσουμε. ψυγείο. Ναι, κοίτα, τη Δεν μαλακή που ζυμώνεται είναι. εύκολα. Τόσο λίγο. Ναι, γιατί ήταν μαλακό το βούτυρο. πάμε και μια Μαρή. Από εδώ πέρα θες Και θα το... τη βάζουμε έτσι για τη μαλακή ζύμη. Και το βάζουμε στο ψυγείο. Να παγώσει λίγο για να μπορέσουμε να το πλάσουμε. Να πάρω. Βεβαίως να το πάρεις. Νομίζω ότι έχει ξεκουραστεί η ζύμη, ναι. Φέρω. Για φέρ' το. Τι κάνεις? Ήθελα να πάρω και εγώ τη δική μου. Μα Θράσο. με τι θράσος περνάει. Έχει φτιάξει. Λοιπόν, ξέρετε να κάνετε κουλουράκια. Ναι. Πάρτε ζύμη Ναι. Μερσή. και
φτιάχνετε. Α, είναι πολύ μαλακιά. Ναι, είναι μαλακό. Ναι, αν το αφήσετε, δηλαδή αν την έχετε στο ψυγείο, μπορεί να κάνετε μεγάλη δόση. Να την έχετε στο ψυγείο και να κάνετε κάθε μέρα. Θέλω κάτι να την κόψω. Δεν πειράζει Λοιπόν. να την κόψω. Δεν παθαίνει τίποτα όμως. Ή κάνεις 2 μπαστούνάκια Έτσι το έκανα κι εγώ. και κάνεις αυτό. Πλεξούδα. Ναι. Τη βάζουμε σε μία λαδόκολλα ή σε σιλικόνη. Έτσι. Μπράβο. Ή Ή- σαλιγκαρό. Ή κάνεις και αυτό. Κοίτα. Το πιάνεις έτσι. Α, αυτό είναι πιο ωραίο. Κάτσε, γιατί να κάνω. Είναι και πιο εύκολο. Πώς το κάνεις αυτό. Σε αυτό δεν βάλω σουσαμάκι. Να το μπράβο, αυτό είναι Όχι. πιο Αν ωραίο. θέλεις. Κοίτα ένα πικουλίνο. Να. Ωραία είναι. Αχ, συγγνώμη. Κανένα πρόβλημα, νομίζω ότι το ήθελες. Τι θα λέει η γιαγιά σου που σε βλέπει και κάνεις κουλούρια. Αχ, τι θα λέει, θα με καμαρώνει. Θετικά. Ακριβώς. Πού είναι ο σαλίγκαρος. Να Ναι, το τος. κάνεις έτσι. Παιδιά, αν θέλετε μην τα βάζετε πολύ κολλητά. Τα ξέρεις εσύ καλύτερα. Α, ναι, Δες. ναι. Κι εγώ ξέρω. Απλώς είχα την αίσθηση ότι με κουπάτ θα κολλήσει. Αυτό Όχι, ρώτησα. κοίταξε, με κουπάτ, αν βάλεις λίγο να την κάνω αλευράκι σε τώρα. νάιλον. Ναι. Όχι. Αύριο καλύτερα να τη χρησιμοποιήσεις. Αύριο. Μετά από 4-5 ώρες θα παγώσει πολύ καλά. Την ανοίγεις και μετά τον κόσμο κουπάτ. Αλλά τα κουλούρια, τα πασκαλινά, πρέπει να έχουν την αίσθηση του κουλουριού. Ναι. Να τα βουλώσουμε Θα κιόλας. βουλώσουμε. Ωραία. Θα φτιάξουμε όλη τη ζύμη. Φτιάξτε εσείς. Κάτσε Αυγό. βέρτα. Να το αυγό. Κανελίτσα θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει μέσα. Βεβαίως, μέσα μπορείς να βάλεις ό,τι άρωμα θέλεις. Ξεκινάς σαν βασική συνταγή Και μαστίχα μπορούμε. και μαστίχα μπορείς να βάλεις. Είναι ωραίο, ναι. Ωραίο θα είναι μαστίχα, ναι. Και αφού τα αυγουλώσεις μπορεί να τα περάσει από πάνω και με χοντρή ζάχαρη. Α, Α, για να γίνουν τραγανά. Ναι. Λίγο νερό βάζουμε στο αυγό ή λίγο γάλα. έτσι. Το πινελάκι. Ναι, βεβαίως. το γάλα είναι ωραία ιδέα. Πινελάκι. Τέλεια και είναι ωραία δραστηριότητα για όλη την οικογένεια. Ναι, και αυτά τα ψήνουμε στους 150-160 βαθμούς για να ξεροψηθούν και να είναι τραγανά. Να ρωτήσω. Και να ροδίσουν. Κρυώνουνε και μετά τα βάζουμε, αν θέλουμε, σε μεταλλικό κουτί. Γιατί αν τα βάλουμε ζεστά, θα τα κλείσουμε και θα περάσει όλη η υγρασία μέσα και θα γίνουν χάλια. Να νοιάσουνε. Θα μην κάνουμε άλλα. Εγώ έχω ανοίξει κουτί ξεχασμένο μετά από 1 χρόνο και δεν είχαν τίποτα. Τίποτα, Μπορεί να ήταν και πιο νόστιμο. Ακριβώς. Τέλεια. Εγώ πάρτε αυτό και εγώ θα φτιάξω και μια ακόμη λαμαρίνα για μένα. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Έλα, μην καείς. Όχι. Προσεκτικά. Καλά έγιναν, λίγο τσιμπήσαν Λίγο στο τσιμπήσαν. φούρνο. Λίγο Άντε, τσιμπήσαν. Δεν πειράζει, έχουμε και άλλα πολλά. Ελάτε. Αλέ. Γιατί έρχεσαι με τη... Φτιάξαμε Είμαστε κάτι που περήφανοι. δεν είναι Με κουλούρια. μαργαριά. Φτιάξαμε Έρχεται. κάτι κουλουράκια. Περίμενε, γιατί Ούτε δεν να σου βγαίνουμε ανοίξω τους δεν θέλω. πάγκους. Με τα 2 χεράκια. Αυτό είναι πενιρλί. Πεϊνιρλί, ναι. Τελείως. Δεν είναι κακό και το πεϊνιρλί. Εσείς πετύχατε λίγο καλύτερο το χρώμα από εμάς, αλλά δεν πειράζει. Λίγο πενιρλί είναι. Δεν πειράζει, εγώ να πω τα υλικά. Καλό Πάσχα. Λοιπόν, για τα κουλούρια, τα πασχαλινά, χρειαστήκαμε 400 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια βούτυρο, 130 γραμμάρια άχνη, ένα αυγό, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, 40 γραμμάρια γάλα, μισό κουταλάκι baking powder και ένα αυγό γυάλιμα. Αναμειγνύουμε όλα τα υλικά μαζί.
ζυμώνουμε καλά με το χέρι ή στο μίξερ έως ότου πετύχουμε ένα ομοιογενές ζυμάρι. Αφήνουμε στο ψυγείο για αρκετή ώρα να ξεκουραστεί. Πλάθουμε μικρά κουλουράκια, τα τοποθετούμε στη λαμαρίνα του φούρνου. Σε ένα μπολ χτυπάμε ελαφρώς το αυγό με ελάχιστο νερό και αλείφουμε τα κουλούρια. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο.